Ραϊόχι Σάτο, Ιαπωνία. Ας υποδεχτούμε όλοι και τον 28ο αθλητή που τερματίζει. Είναι ο αθλητής με τον αριθμό 223, ο Λουκ Ντετζάγκερ Μπράιτ, από το Βέλγιο. Λουκί, oi! Η κυρία Υπουργό Κωνσταντίνα, Δημοτική Σύμβουλος Πατριωτών, όπως έρθει για να κάνει την απονομή. Μπράβο. Πολλές πολλά ατυχήματα. Ναι. Φεύγουν τότε. Ο Αϊούνα του Βίχ. Για πού είναι, παιδί. Πού πάει, Σαουδική Αραβία. Τι ωραία. Ωραία. Πού να κοιμηθώ εκεί κάτω. Κολέκ! Έρχεται. Από το Βέλγιο. Φέτος δεν έχουμε τίποτα. Ας φέρω καφέ. Όχι, ευχαριστώ. Αν θέλετε, αν γράφετε αυτά τα νούμερα, μπορώ να τα κάνω πιο γρήγορα. Σοβρά θα γίνει τίποτα στην πλατεία. Θα βρέχει μάλλον. Μη μου το λες τώρα, γαμώ τι μου γαμώ. Άμα μου λες τέτοια, με πιάνει ταραχή. Με πιάνει πειρατό, γιατί άμα βρέχει δεν μπορώ να ξεκινήσω. Hoe dadelijk, joh? Ξέρεις, πάει έτσι τα λίγα. Κοίτα το μικρό κοίτα, το μικρό κοίτα. Το μικρό κοίτα. Ναι. Ξέρεις ότι φοβάμαι την βροχή. Ναι. Όχι ότι ρε παιδί μου. Leuk jong, fantastisch jong. Ας πω κάτι, καλύτερα να βρέχει, ας πω γιατί εγώ εισόδημα. Έχω δουλειές, έχω τα πάντα και... Είναι καλό αυτό. Ναι, καλό, αλλά δεν θέλω όμως. Ναι, όταν ταξιδεύω... Okay, first, second, third.